Ένα αξιόλογο δίκτυο από ορειβατικά μονοπάτια διαθέτει ο νομός Καρδίτσας. Σε αυτό έχει συμβάλει σημαντικά ο Ορειβατικός Σύλλογος Καρδίτσας, που φροντίζει να είναι καθαρά για όσους επιθυμούν να περπατήσουν στις πανέμορφες πλαγιές και να ανέβουν στις κορυφές των αγράφων. Είναι τα μέλη του Ορειβατικού Συλλόγου Καρδίτσας που έχουν αναλάβει δράση προκειμένου να καθαρίσουν και να ανοίξουν τα ορειβατικά μονοπάτια από τις πτώσεις δέντρων που σημειώθηκαν κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Κάναμε ένα κομμάτι του μονοπατιού Αμάραντος Ήταμος, το οποίο στο φετινό χειμώνα έχει πάθει πολύ μεγάλη ζημιά για τις περιοχές που το χιόνι ξεπέρασε τα 2,5 μέτρα και όπως ήταν παγωμένο το χιόνι πάνω στα δέντρα, τα περισσότερα τα άσπασε. Ένα από τα πασίγνωστα ορειβατικά μονοπάτια της περιοχής ξεκινάει από το χωριό Αμάραντος. Είναι μια χαρακτηριστική βρύση εδώ της περιοχής. Το μονοπάτι είναι περίπου διάρκειας 2-2,5 ώρων με σχετικά εύκολο έως μέτριας βαθμού δυσκολίας. Διασχίζει ένα πανέμορφο δάσος με έλατα και έχει και πολύ ωραία θέα στη λίμνη Πλαστήρα. Ο Αμάραντος που βλέπετε πίσω μου είναι ένα ορεινό χωριό που ανήκει στην περιοχή του Ητάμου. Απέχει λίγα χιλιόμετρα από την πόλη της Καρδίτσας και αποτελεί μια καλή αφορμή για να περπατήσει κανείς στα ορειβατικά μονοπάτια και να φτάσει στις κορυφές των αγράφων. Είναι πολύ ωραία γιατί περπατάμε στο δάσος, απολαμβάνουμε τη φύση. Ο Αμάραντος είναι ένα φιλόξενο χωριό όπου ο επισκέπτης μπορεί να διανυκτερεύσει, να γευτεί τα παραδοσιακά προϊόντα και να απολαύσει τις φυσικές ομορφιές της περιοχής. Και μια αφορμή για τον επισκέπτη να έρθει στον Αμάραντο, να περπατήσει σε μονοπάτια μικρής ή μεγάλης διάρκειας, να επισκεφτεί νερόμυλο, μπορεί να δει ένα γεφύρι το Γλαβά από την εποχή της Τουρκοκρατίας. Τα ορειβατικά μονοπάτια της Καρδίτσας και ειδικότερα των αγράφων προσφέρονται για όσους επιθυμούν να γνωρίσουν τις φυσικές ομορφιές της περιοχής και να ζήσουν τα αποχρώματα της άνοιξης και του καλοκαιριού.